Παίρνει τώρα. Ναι, παίρνει. Και γιατί θα λέει 2,24 και το έχει αφήσει έτσι. Α. Αυτό είναι πίσω. Κατάλαβα. Μην έρχεσαι μπροστά τα όλοι τώρα. Σαφυρία. Ωραία. Να χωρέσει να το συστήματα, Μπράβο. Όσο κάνουν υπάρχει τα ρεκίνια. Όποιος εύκολα θα σου διαβάσει αυτά. Λοιπόν, έχετε τους μαρκαδόρους μαζί τώρα οι υπόλοιποι. Κατερίνα, εσύ διάβασα να κάνει μια ζωγραφιά μικρή, με ένα πατσάκι για παράδειγμα, να δείχνει ένα συνέστημα που θέλεις. Ωραία, μπορείς να καθίσεις, Νίκο. Ναι, ένα πατσάκι που να δείχνει ένα συνέστημα που θέλεις εσύ. Να χρησιμοποιούμε το μαρκαδόρο λίγο του Δημήτρη. Και κάνε πιο εύκολο συνέστημα θέλεις. Ένα πατσάκι που να δείχνει ένα συνέστημα που θέλεις. Να έχετε έναν άλλο και πάρε λίγο του Γιώργου. Και κάνε από την άλλη πλευρά. Μπράβο, Ραφαήλ. Μπράβο. Έκανες. Έλα να κάνεις από εδώ. Έλα από εδώ της Μαρίας. Αυτή τη Δημήτρη που παίζει. Μετά δώσε το μαρκαδόρο σου. Εννοείται. Καλά κορίτσι. Να τις συνδέσουμε όλα. Μπράβο. Αγγελό. Σένα κι εσύ. Γιάννη, έχετε κάτι στην περίπτωση, παρακαλώ. Όπως οι υπόλοιποι. Αλέξανδρέ.
ωραία. Ναι, μετά, μόλις τελειώσουμε. Ωραία, δεν τρέξεις, δεν τρέξεις τα ρίδια. Ωραία, Αλέξανδρε. Έλα, Αλέξανδρε, να ζωγραφίσεις. Έλα, έλα εδώ. Έλα εδώ. Πάρε να ζωγραφίσεις. Τελειώσαμε, το κάνατε κι αυτό. Ωραία. Τελειώσαμε. Εγώ δεν σου γράφησα. Χαρά, ωραία. Εγώ δεν σου γράφησα. Δεν πειράζει, πολύ εσύ. Κύριο Αγγέλη, λοιπόν, τελειώσαμε. Δεν πειράζει, πολύ ωραία. Ο Αγγέλης είναι ερωτευμένος. Ευχαριστούμε πολύ τα παιδάκια. Ποια? Πολύ. Ναι. Καλή να έρθετε να συνεχίσετε. Η μαμά της Κατερίνα να μας χαιρετήσει. Κι απ' το δικό μου πυρετό θα γίνω αυτό που ονειρευόσουν, αλλά δεν θα είμαι πια εγώ. Μου λες πως όλα θα τα φτιάξεις σαν ανερούχα πεταμένα, θα καταφέρεις να μ' αλλάξεις, μα θα έχεις άλλο, όχι εμένα. Άλλαξε τη ζωή, όχι εμένα. Κάνε γη και ουρανό να μοιάζουν ένα. Άλλαξε τη ζωή, μη με αλλάξεις. Αν μ' αφήσεις να πετάξω, θα πετάξεις. Άσε με, άσε με, δίπλα σου να ζω. Άσε με, άσε με, άσε με, να είμαι κι εγώ.